Και αυτή τη στιγμή ο Κώστας σκέφτεται το τζιν του. Έτσι δεν είναι πιο ωραίο. Δεν μου πάει. Μόνο να με καβλώνεις. Κάτσε, χέρι εκεί. Πω. Είναι τόσα λεπτά που πετάει όλο τα τζιν. Μαλάκα το κάνεις πολύ τρέντι, Λέω εγώ εκεί. Πω. Τι τέχνο είσαι εσύ, αγόρι μου. Αυτό δεν έλεγε τίποτα. Για να δω. Και το φέρνω, θέλω εγώ το κάπου το ψηλό. Προσπάθα. Σου το καταφέρω. Θα τα καταφέρεις. Δεν νομίζω. Λάθος κάνει. Ορκημένο ολικά. Τράβα! Σκίστε το γαμημένο. Γυρνά εδώ να δω την τρύπα μπροστά. Πω. Yeah! Και από πίσω, γεια.